Ωραία, Νινάκι μου. Σε έλεγα χθες. Ο άντρας μου έχει πάρει ένα δώρο, αλλά δεν μου το δίνει. Γιατί δεν στο δίνω. Δώστα μου. Γιατί δεν θα το δώσω. Δώστα μου το δώρο. Σε αγαπά πολύ. Κι εγώ σ' αγαπάω, Νίνη μου. Αυτό είναι. Θα της το ανοίξω εγώ, να της το δώσω εγώ. Για να δούμε. Είναι δικό σου. Σε αγαπάω. Εγώ σ' αγαπάω, Νίνη μου. Ανοίγει. Κάτι φάνηκε. Από πού? Το κουτί. Από αυτό. Mm. Καινούργια να μυρίζει μαλάκα. Τι θα μυρίζει. Παγιατήλα. Αυτό. Και φανταστείτε το έκανε μόνο 29,99. 30 ευρώ συν τα μεταφορικά 32. Τέλος πάντων, φρυμαλάκες, αλλά 33 εντάξει. δεν είχε. 32. Τώρα. Αφού είναι μαλάκες λέει. Κάτσε λίγο. Αυτό είναι πιο ωραίο τέτοιο, ρε. Πιο καλό κομπομένο με το άλλο ίδιο. Ναι, αυτό είναι το normal το κούμπωμα. Μια πάντα προς τα εκεί. Μέσα στο κουτί αυτό. Τι έχει εδώ μέσα. Το φορτιστή το είδα. Τι φάει. Όντως. Τον είχα ξεχάσει το φορτιστή. Πώς θα φορτίσει το ρολόι, θα βάλουμε καλώδιο κινητό να φορτίσετε το ρολόι. Ωραία, που αρχίσει. Α, Και από μέσα είναι ωραίο οδηγίες. καλώδιο. Και από μέσα είναι οδηγίες. Εντάξει, ξέρουμε. Λίγο πολύ η Φεβόρα ξέρει. Τι τώρα. Είναι ξαναπάρει ρολόγια. Σε αγαπά πολύ. Και εγώ θα αγαπάω πολύ. Αυτό ήτανε.